Γεια σας καλοί μου φίλοι. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα λέμε από εδώ. Είναι μια σειρά από βιντεάκια στα οποία θεωρώ ότι πρέπει να τα παρακολουθήσετε και να τα έχετε στο ντουλάπι σας, στο ντουλάπι του μυαλού σας. Γιατί είναι βιντεάκια που θα σας εκπαιδεύσουν για πράγματα τα οποία ενδεχομένως έχετε ακούσει και άλλα που δεν έχετε ακούσει, τα οποία όμως αφορούν την εκπαίδευσή σας και τη γνώση σας πάνω στο αντικείμενο. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από το ένα θέμα που είναι μια ερώτηση που θα μπορούσε να σας γίνει εκατοντάδες φορές στο δρόμο ή σε φιλικά σπίτια ή σε ανθρώπους στους οποίους θέλετε να προσεγγίσετε. Γιατί Herbalife? Ποιος ο λόγος να πάρω Herbalife? 1.000.000 άλλα συμπληρώματα υπάρχουν. Αν πάω στο φαρμακείο θα βρω σε κάθε φαρμακείο 20 εταιρείες, 30. Επίσης αν πάω στο διαδίκτυο θα βρω άλλες τόσες. Άρα γιατί Herbalife? Ποιος είναι ο λόγος? Είναι πάρα πολλοί οι λόγοι. Εγώ θα σας πω μερικούς. Θα τους συζητήσουμε και εκτενώς. Γιατί είναι μια εταιρεία, πρώτα απ' όλα με 40 χρόνια γνώση και εμπειρία. Ιδρύθηκε, όπως ξέρετε, το 1980. Άρα πρόκειται για μια εταιρεία με πολύ μεγάλη εμπειρία πάνω στον χώρο του συμπληρώματος διατροφής. Είναι επίσης μια εταιρεία η οποία θεωρείται παγκοσμίως νούμερο 1 εταιρεία στον κόσμο στα υποκατάστατα γεύματος και στα πρωτεϊνούχα συμπληρώματα. Γιατί θεωρείται νούμερο 1 εταιρεία? Γιατί είναι μια εταιρεία με έρευνα. Είναι μια εταιρεία η οποία έχει πίσω της όλη την επιστημονική έρευνα του πλανήτη. Γιατί αυτό? Γιατί η εταιρεία δανείζεται έρευνα και παράγει έρευνα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Δεν σημαίνει ότι όπως κάνουν πάρα πολλές εταιρείες, ένα πολύ μεγάλο μέρος των εταιρειών παίρνει στοιχεία από άλλες ανταγωνιστικές εταιρείες και λέει ας φτιάξουμε κι εμείς κάτι αντίστοιχο, μια και μας αρέσει αυτό το προϊόν που έφτιαξε η τάδε εταιρεία. Πρωτοπορούμε. Πρωτοπορούμε γιατί όμως? Πρωτοπορούμε γιατί έχουμε μια πολύ μεγάλη γκάμα προϊόντων, τουλάχιστον 2.000 προϊόντα κυκλοφορούν παγκοσμίως, 20 πλάς κατηγορίες προϊόντων, δηλαδή έχουμε μια κατηγορία προϊόντων, δηλαδή αυτά που κάνουν καλό, ξέρω εγώ, στην καρδιά, έχουμε 20 συν και παραπάνω κατηγορίες προϊόντων. Αλλά το κύριο για μένα, φίλες και φίλοι, είναι ότι όλο αυτό προέρχεται από την επιστημονική μας προσέγγιση. Γιατί από την επιστημονική μας προσέγγιση? Γιατί η εταιρεία είναι μια εταιρεία που έχει την πολυτέλεια να έχει στις τάξεις της και στην ομάδα της 300 επιστήμονες. 300. Σαν τους 300 του Λεωνίδα. Τέλος πάντων, ξέρετε τι σημαίνει 300 επιστήμονες? Από τους οποίους οι 50 τουλάχιστον έχουν διδακτορικούς τίτλους σπουδών και κάποιοι από εμάς έχουμε μεταδιδακτορικούς τίτλους σπουδών. Σημαίνει ότι παράγουμε έρευνα. Ένα διδακτορικό σημαίνει ότι παράγει έρευνα. Ένα δεύτερο διδακτορικό συνεχίζει να παράγει έρευνα. Δεν γίνεται διδακτορικό χωρίς να παράγεις έρευνα, γιατί το διδακτορικό θα το πάρουν και θα το έχουν οι πανεπιστημιακές έρευνες. Άρα καταλαβαίνετε για τι εταιρεία μιλάμε από πίσω της. Θέλω να ξέρετε τι έχετε στα χέρια σας. Θέλω να ξέρετε για ποια εταιρεία μιλάμε. Θέλω να ξέρετε τι υπάρχει από πίσω. Φυσικά δεν είναι μόνο αυτά, δεν είναι μόνο οι επιστήμονες και μόνο η έρευνα, είναι η διάθεση της εταιρείας να παράγει ό,τι καλύτερο. Και πώς το αποδεικνύει αυτό το πράγμα? Θέλω να ξέρετε ότι ξεκινάμε από μια σκέψη που λέει feed to seed. Ή μάλλον seed to feed, ανάποδα. Λοιπόν, εν πάση μου επιτρέψετε ένα τέτοιο λάθος, ένα τέτοιο σαρδάμ. From seed to feed, λοιπόν, δηλαδή από το σπόρο μέχρι την τροφή, από όλες τις κατηγορίες μπορεί να περάσει ένα προϊόν για να φτάσει στον καταναλωτή, είναι όλα ελεγχόμενα. Γίνονται 500.000 έλεγχοι των προϊόντων παγκοσμίως, ετήσια. 500.000. Δεν περνάει τίποτα αγώγιστα από την εταιρεία. Δεν φτάνει κάτι στον καταναλωτή το οποίο δεν έχει περάσει από ποιοτικούς ελέγχους. Επίσης, ξέρετε ότι έχουμε εργαστήρια δικά μας, ότι έχουμε εργοστάσια δικά μας, ότι έχουμε δικά μας χωράφια. Δηλαδή, ένα πολύ μεγάλο μέρος των πρώτων υλών παράγονται από εμάς. Δεν είναι αγοράζω από έναν ανεξάρτητο παραγωγό το ένα, από έναν ανεξάρτητο το άλλο, από έναν ανεξάρτητο το άλλο, το βάζω στην κολυμπήθρα εκεί πέρα και μαζί με τον, δεν θυμάμαι πώς τον λέγανε εκεί, το Panoramix του Asterix, τα ανακατεύω και φτιάχνω ένα συμπλήρωμα. Έτσι.
έχουμε συνήθως δικά μας προϊόντα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν και δικά μας προϊόντα τα οποία προέρχονται από δικές μας πρώτες ύλες. Λοιπόν, όταν έχουμε λοιπόν μια τέτοια εταιρεία στα χέρια μας, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ υπερήφανοι που είμαστε κι εμείς μέρος αυτής της εταιρείας, γιατί πρόκειται μια εταιρεία που δεν, εντός εισαγωγικών, πάει να δημιουργήσει ανάγκες. Η εταιρεία μας καλύπτει ανάγκες, δεν δημιουργεί ανάγκες. Επίσης, πρέπει να σας πω ότι έχει πάρα πολλά βραβεία ποιότητας, παγκόσμια βραβεία ποιότητας. Δηλαδή, έχει βραβευτεί παγκοσμίως με βραβείο ποιότητας, που σημαίνει το προϊόν ότι φτάνει στον καταναλωτή είναι ακριβώς αυτό που αναφέρεται στο διατροφικό label. Δεν έχει άλλα πράγματα, ούτε έχει λιγότερα από αυτά που λέει. Επίσης, πρέπει να σας πω ότι στο χρόνο επάνω, στην ημέρα, κάθε μέρα, καταναλώνετε κι εσείς και εγώ και όλοι όσοι βρισκόμαστε κάτω από την ομπρέλα της εταιρείας 5,5 εκατομμύρια shaker φόρμουλας 1 την ημέρα. 5,5 εκατομμύρια. Μην κοιτάμε τους αριθμούς σαν να είναι εύκολο να γίνει αυτό το νούμερο, να συσσωρευτεί αυτό το νούμερο. 5,5 εκατομμύρια άνθρωποι κάθε πρωί ανά τον κόσμο φτιάχνουν Φόρμουλα 1. Αυτό κάτι λέει. Αυτά τα 5,5 εκατομμύρια άνθρωποι ζουν με καλύτερο τρόπο ζωής, ζουν με ποιότητα ζωής. Γιατί και μόνο η νοοτροπία ότι χρησιμοποιούν ένα τέτοιο συμπλήρωμα διατροφής, που θα το συζητήσουμε σε άλλες, πολύ εκτενώς, ειδικά αυτό το συμπλήρωμα, σε άλλες συζητήσεις μας, πάει να πει ότι προσέχουμε τον εαυτό μας, φροντίζουμε τον εαυτό μας. Δηλαδή, είναι χαρακτηριστικό ότι κάποιος που χρησιμοποιεί Φόρμουλα 1 δεν είναι μόνο ότι παίρνει αυτή την εξαιρετικής ποιότητας υποκατάστατο γεύματος, είναι ότι αρχίζει να φροντίζει τον εαυτό του και αυτό είναι πιο σημαντικό απ' όλα. Επίσης, πρέπει να σας πω ότι έχουμε 8 εργαστήρια ποιοτικών ελέγχων, 17 κέντρα διανομής, δηλαδή βρισκόμαστε σε πάρα πολλές χώρες ανά τον κόσμο και το κύριο είναι ότι η δύναμή μας είστε εσείς, δηλαδή οι ανεξάρτητοι συνεργάτες. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί εσείς είστε το πρόσωπο της εταιρείας έξω. Κανένας δεν βλέπει εμένα ή τον Dr. Hibbert ή τον οποιονδήποτε ή τον CEO της εταιρείας. Εσάς βλέπει. Εσείς είστε το πρόσωπο και ο καθρέφτης της εταιρείας στην κοινωνία και στην αγορά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι η Herbalife πουλάει προϊόντα, διανέμεται διαμέσου των ανεξάρτητων συνεργατών, οι οποίοι κατά μία έννοια είσαστε life coaches, είσαστε nutrition coaches. Γιατί έχετε εκπαιδευτεί. Και ξέρετε, αυτά τα 10 χρόνια, σχεδόν 10 χρόνια είμαι στην εταιρεία, σχεδόν σας έχω γνωρίσει όλους προσωπικά και με τα ονόματά σας το μεγαλύτερο μέρος των ανεξάρτητων συνεργατών και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό, γιατί για μένα είναι οικογένεια η εταιρεία, όπως και εσείς είστε οικογένεια για μένα. Θα πρέπει να σας πω λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι υπάρχει άνθρωπος πίσω από το προϊόν, ο οποίος κατευθύνει στα όποια προβλήματα παρουσιαστούν και δεν πηγαίνει κάποιος απλώς στο ράφι του σούπερ μάρκετ, του φαρμακείου ή από αυτά τα κέντρα που πουλάνε συμπληρώματα διατροφής, κάτι μαγαζιά που είναι αποκλειστικά για συμπληρώματα διατροφής, δεν είναι ανάγκη να λέμε ονόματα. Παίρνει το προϊόν και φεύγει από το ράφι και φεύγει, πάει σπίτι του και τελείωσε. Είστε εσείς από πίσω του. Καμαρώνετε εσείς το αποτέλεσμα. Χαίρεστε μαζί με τον άνθρωπο. Βγάζετε μαζί φωτογραφίες. Αισθάνεστε ότι βοηθάτε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η προσωπική επαφή, αγαπητοί μου φίλοι, είναι το πιο σημαντικό πράγμα που μπορεί να προσφέρει η εταιρεία αυτή τη στιγμή και εσείς οι ίδιοι στον καταναλωτή που έρχεται κοντά μας. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να είστε υπερήφανοι που υπηρετείτε μια τέτοια εταιρεία, που είστε κάτω από την ομπρέλα μιας τέτοιας εταιρείας, όπως είμαι και εγώ, έτσι ξέρω ότι είστε κι εσείς, και θεωρώ ότι πρέπει να ξέρετε ότι έχετε στα χέρια σας ένα πολυεργαλείο, το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει στα επιχειρηματικά σας σχέδια σαφώς, αλλά και στον εμπλουτισμό της γνώσης σας σε θέματα διατροφής, σε θέματα φυσικής κατάστασης, σε θέματα γενικά αυτό που ονομάζουμε με μια έκφραση well-being, δηλαδή ποιότητας ζωής.